Σήμερα θέλω να μοιραστώ μερικά tips για να μειώσετε το χρόνο της παροχής, κάνοντας τα δικά μου νύχια. Θα κάνουμε συντήρηση ακριλικού, οπότε αφού έχω ξεκινήσει με όλη την κλασική διαδικασία που έχετε δει πολλά και σε όλα αυτά τα βίντεο που κάνω ακριλικό, πάμε να σας πω μερικά από τα tips που με βοήθησαν εμένα σε αυτά τα χρόνια εμπειρίας που έχω αποκτήσει κάνοντας νύχια. Το πρώτο και κυριότερο είναι η οργάνωση του χώρου. Πρέπει τα πράγματα και αυτά που μας έχουν εξυπηρετήσει καθ' όλη την εξάσκηση που έχουμε κάνει να τα έχουμε όλα όσο πιο κοντά γίνεται και κυρίως αυτά που χρησιμοποιούμε πάρα πολύ δίπλα μας, στο δεξί μας χέρι ή το αριστερό, αντίστοιχα αν είμαστε αριστερόχειρες, και να έχουμε εύκολη πρόσβαση, δηλαδή η τοποθέτηση και η συστήχηση των αντικειμένων να είναι τέτοια ώστε να μας εξυπηρετεί. Ο πάγκος μας πρέπει να είναι πάντα καθαρός. Όσο το λιγότερο αντικείμενα έχει, τόσο πιο καθαρά και στοχευμένα θα δουλεύουμε και πιο ξεκάθαρες θα είναι και οι κινήσεις μας. Ένας άλλος παράγοντας πέρα από την οργάνωση του χώρου που είναι ο πιο βασικός, η ψυχολογία, η κοινωνικοποίηση και η συζήτηση με την πελάτησα. Εννοείται ότι το πρώτο πράγμα που κάνουμε με την πελάτησα είναι, αφού κάτσει και την τακτοποιήσουμε στο χώρο, της προσφέρουμε ό,τι θέλει, κυρίως σε ρόφημα, γιατί φαγητά και τέτοια ξέρετε ότι απαγορεύονται, αλλά σημαίνουν και αυτά. Είναι να ρωτήσουμε κατευθείαν με το που κάτσει τι θα κάνουμε σήμερα, ώστε καθ' όλη τη διάρκεια που κάνουμε εμείς την προετοιμασία του νυχιού να έχουμε σκεφτεί πώς θα κάνουμε αυτό που μας έχει ζητήσει, θα το έχουμε συζητήσει με την πελάτησα και θα έχουμε καταλήξει σε κάτι που συμφωνούμε και οι δύο και μπορεί να γίνει εφικτό από τις δεξιότητες, τις τεχνικές κλπ. Ένα άλλο πράγμα που μου σημαίνει τώρα τελευταία είναι να μου δείχνουν φωτογραφίες AI, τα οποία είναι ανθρωπίνως αδύνατα, και να το συζητάω εκείνη την ώρα, γιατί δυστυχώς πλέον το AI έχει μπει και τα καλά στη ζωή μας και οι περισσότεροι δεν καταλαβαίνουν ότι είναι AI φωτογραφίες και πρέπει να τους εξηγήσω ότι είναι τελείως τεχνητή η φωτογραφία, γιατί το δέρμα είναι artificial, δεν υπάρχουν ζάρες, το σχέδιο επίσης είναι too good to be true, οπότε ερχόμαστε σε μια συμφωνία μέχρι να τελειώσω την προετοιμασία. Η προετοιμασία παρτίζεται από την αφαίρεση του προηγούμενου σχεδίου, αν θέλουμε να κάνουμε συντήρηση, ή αμέσως με το ξεκίνημα της περιποίησης της ονυχαίας πλάκας και των επωνυχίων. Στη συνέχεια εννοείται είτε κάνουμε το ένα ή το άλλο, το πρώτο πάντα θα ακολουθεί το δεύτερο, δηλαδή μετά την αφαίρεση του προηγούμενου υλικού σίγουρα θα κάνουμε προετοιμασία της ονυχαίας πλάκας, και αυτό αποτελεί το να αφαιρέσουμε τη γελάδα από την ονυχαία πλάκα και τα πετσάκια. Εγώ πάντα τα κόβω στο τέλος πριν το βάψιμο για να αποφύγω τραυματισμούς και περιττές κινήσεις. Αυτό κάνουμε αυτό, θα δουλέψουμε με το υλικό που έχουμε συνηθίσει να δουλεύουμε ή αυτό που είναι ιδανικότερο για την πελάτησα και αυτό που έχουμε συμφωνήσει να κάνουμε, και αφού το κάνουμε αυτό και δουλέψουμε όσο πιο στοχευμένα, συγκεκριμένα, προσαρμοσμένα, γιατί κάθε χέρι είναι διαφορετικό, κάθε νύχι σε κάθε χέρι και στα αντίστοιχα χέρια είναι διαφορετικό, οπότε προσαρμοζόμαστε στις ανάγκες τη δεδομένη στιγμή. Προσπαθούμε να είμαστε όσο πιο focus γίνεται, ακούμε την πελάτησα, συζητάμε μαζί της ή την έχουμε περιποιηθεί με το να ακούει μουσική ή να βλέπει κάτι στην οθόνη μας και εμείς είμαστε συγκεντρωμένοι πάρα πολύ στη δουλειά μας. Πρέπει να ξεχωρίσουμε το ότι η δουλειά και η υπηρεσία προέχει. Δυστυχώς η συζήτηση παίρνει αρκετή ώρα χωρίς να το καταλαβαίνουμε. Αφού απλώσουμε το υλικό για το οποίο έχουμε εξασκηθεί, έχουμε δει τις ανάγκες του χεριού, τα έχουμε τακτοποιήσει, στη συνέχεια θα περάσουμε στη διαδικασία του χρωματισμού, που είναι και η πιο creative ώρα. Συνήθως εκεί η πελάτησα είναι συγκεντρωμένη, γιατί θέλει να δει πώς θα βγει το νύχι, θέλει να δει το χρώμα, θέλει να δει την απόχρωση πάνω στο δέρμα της, οπότε την έχουμε και πιο προσιλωμένη στις κινήσεις μας, γιατί όλη την προηγούμενη διαδικασία την έχει βαρεθεί. Εδώ χρειάζεται να την καθοδηγούμε σωστά εμείς, να δίνουμε σαφές οδηγίες για να μην κουράζεται πρώτα το δικό μας σώμα και τα δικά μας χέρια, να της λέμε να έχει το χέρι της χαλαρό, να της λέμε να τοποθετεί σωστά τα δάχτυλα μέσα στο φουρνάκι, και στο τέλος, αφού το κάνουμε αυτό, καθαρίσουμε όλο τον πάγκο μας και δείχνουμε ότι έχουμε τους κανόνες υγιεινής και εννοείται ατομικής και δημόσιας, με τα αντισηπτικά μας, με τα σαπούνια μας, με την περιποίησή μας, να τη στείλουμε να τα πλύνει, τοποθετώντας τα απολυματικά μας, καθαρίζοντας την επιφάνεια εργασίας, δεν αφήνουμε χώρο μας ατακτοποιητό. Τα κάνουμε όλα αυτά. Στο τέλος εννοείται έρχεται και η φροντίδα με λαδάκι και κρέμα. Πάντα βάζουμε, κάνουμε μια επάλυψη εμείς οι ίδιες στην πελάτησα, την ευχαριστούμε εννοείται που ήρθε και προγραμματίζουμε το επόμενο ραντεβού. Αυτές είναι οι διαδικασίες που ακολουθούμε, αλλά είναι τόσο σημαντικά όλα τα βήματα και πιο σημαντικό είναι εμείς οι ίδιες τεχνίτριες να είμαστε στοχοπροσιλωμένες σε κάθε στάδιο, ακούγοντας παράλληλα και συζητώντας και αλληλεπιδρώντας με το τι μας λέει η πελάτησα, σεβόμενοι τα θέλω της και εννοείται εκφέροντας και εμείς τις δυνατότητές μας. Στο επόμενο βίντεο θα είμαι πιο συγκεκριμένη με το τι κινήσεις κάνουμε κατά τη διάρκεια της υπηρεσίας για να
για να αποφύγουμε την χρονοτριβή και την καθυστέρηση της υπηρεσίας, όπως είναι το να τα κοντέρνουμε κατευθείαν πρώτα, να φέρουμε το υλικό, αλλά θα σας τα πω στο επόμενο βίντεο. That's it guys. Θα ήθελα να πω και άλλα, αυτή τη στιγμή μπορεί να μου έχουν διαφύγει, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.